Το πρώτο εμπόδιο δεν είναι, καθώς θα νόμιζε κανείς, η στενή νομικιστική αντίληψη, αλλά η υποκρισία. Να λες πως ενδιαφέρεσαι για τον νόμο, γιατί δεν θέλεις να ευεργετήσεις τον άνθρωπο, να παρασθένεις το φρουρό του Θείου νόμου, να κόβεσαι για τον ανθρώπινο νόμο, να φωνάζεις και να διαμαρτύρεσαι, γιατί σε πήρε τάχα ο πόνος για την τάξη και την παράδοση της Εκκλησίας, για την ευνομία της πολιτείας και για την κοινωνική δικαιοσύνη. Γιατί βέβαια η υποκρισία δεν είναι μόνο θρησκευτική κακία. Όχι μόνο στην Εκκλησία, μα και στην πολιτεία και στην κοινωνία υπάρχουν πάντα πολλοί υποκριτές. Αυτοί ποτέ τους δεν δούλεψαν και ποτέ τους δεν κουράστηκαν και πάντα είναι πρώτοι σε κάθε κατάσταση. Ποιος προσέχει τους άλλους που σταυρώνονται κάθε μέρα, που πεθαίνουν πάνω στο χρέος τους, που τρώνε το ψωμί τους με υδρότα, που σκοτώνονται για την πατρίδα τους, που θυσιάζονται για την πίστη τους? Γιατί όσο κι αν πληθαίνουν οι υποκριτές, πάντα υπάρχουν οι τίμιοι άνθρωποι, εκείνοι που κρατάνε τα μετερίζια της ζωής, τα εκκλησιαστικά και τα πολιτικά και τα κοινωνικά. Ο αρχισυνάγωγος εκείνη την ημέρα στη συναγωγή, για χάρη τάχα του Σαββάτου, ήταν έτοιμος αν μπορούσε να σφάξει και το Χριστό και τη συγκύπτουσα. Όποιος δεν τον ήξερε θα τον πίστευε, μα ο Χριστός τον ξεσκέπασε και τον αποστόμωσε. Τον είπε υποκριτή, ψεύτη δηλαδή και θεατρίνο, που άλλος ήταν κι άλλος έδειχνε. Τον πονούσε τάχα ο νόμος και η εντολή του Σαββάτου και δεν τον συγκινούσε το καλό που το έβλεπε μπροστά στα μάτια του. Όλοι οι όμοιοι στην Εκκλησία σαν τον αρχισυνάγωγο τα ίδια φωνάζουν πάντα: πάνω απ' όλα είναι ο νόμος, οι εντολές, οι ιεροί κανόνες, η τάξη και η παράδοση. Ποιος το αρνήθηκε αυτό? Μα ο νόμος και οι εντολές και οι κανόνες είναι όλα για τον άνθρωπο. Όταν ο Θεός νομοθετεί, δεν ενδιαφέρεται να προστατεύσει τον εαυτό του, αλλά να ευεργετήσει τον άνθρωπο. Το ίδιο και η Εκκλησία και η πολιτεία. Όταν σκοτώνεις τον άνθρωπο, τι σου χρειάζονται οι νόμοι? Όταν γκρεμίζεις την Εκκλησία, τι τους θέλεις τους κανόνες? Όταν δεν ξέρεις τον άνθρωπο, τι ομιλείς για το Θεό? Όσο για την τάξη και την παράδοση και τη δικαιοσύνη, όποιοι τα πολυφωνάζουν αυτά, μήτε τα ξέρουν, μήτε τα έμαθαν, μήτε τα σεβάστηκαν ποτέ.